Όπως είδες και από τον τίτλο του βίντεο, σήμερα θα μιλήσουμε για τη γέννηση της γλώσσας. Όχι το μάθημα που έχεις συνηθίσει στο σχολείο τις 2 πρώτες ώρες της Δευτέρας, περίμενε. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς ξεκίνησε η γλώσσα και θα το κάνουμε αυτό έχοντας ως παράδειγμά μας μια καρέκλα. Πώς θα γίνει αυτό? Κάτσε να στα πω. Αναρωτήθηκες μήπως ποτέ γιατί λέμε την καρέκλα καρέκλα? Μια πρώτη λύση στο πρόβλημα μπορεί να δοθεί μέσω μιας μπακάλικης αναλογίας. Ακόμα και αν δεν ξέρω την απάντηση στην προηγούμενη ερώτηση, μπορώ πολύ εύκολα να απαντήσω σε αυτή. Γιατί την πάπια τη λέμε πάπια? Γιατί κάνει παπάρεση Κώστα. Γιατί κάνει παπάρεση Κώστα. Γιατί κάνει παπάρεση Κώστα. Με την ίδια λογική, την καρέκλα την είπαμε καρέκλα, γιατί όταν τη μετακινούμε κάνει κρ. Και με το λου τι παίζει ρε εσύ? Έλα μωρέ τώρα, τι λου τι ρου. Κοντά είναι αυτά, εξάλλου οι Ιάπωνες δεν τα ξεχωρίζουν καν. Μήπως τι είναι το ρου? Ένα λου που γλίστρισε. Δεν σε έψα και πολύ, λοιπόν, ούτε εμένα. Μάλλον έχεις δίκιο. Η καρέκλα δεν είναι σαν την πάπια. Είναι σαν τα ouch και τα oh. Τι σημαίνει αυτό? Είναι απλό. Ο πρώτος άνθρωπος που έκατσε καρέκλα, πιθανότατα δικός μου πρόγονος, έκατσε πίσω και έπεσε. Άρχισε τότε τα οι υπόλοιποι τον μιμήθηκαν αρκετές φορές. Τα σύμφωνα κου, ρου και λου τρύπωσαν μέσα στις σκραυγές αγωνίας και δημιουργήθηκε η λέξη καρέκλα. Σε έχω κόψει αρκετά δύσπιστο, έτσι. Οκ, μάλλον έχεις και πάλι δίκιο. Το έχω πάρει πολύ λάθος. Ας σκεφτούμε λογικά. Την πρώτη φορά που κάποιος θέλησε να αναφερθεί σε μια καρέκλα, δεν έβγαλε καν ήχο. Για να κάνει κάτι τέτοιο άλλωστε, έπρεπε να περιμένει ώστε να κατέβει ο λάριγκας και η γλώσσα στη σωστή του θέση και άλλα τέτοια. Τι έκανε λοιπόν μέχρι τότε? Απλούστατο. Χειρονομούσε. Προσπαθούσε δηλαδή να σχηματίσει με νοήματα μια καρέκλα. Πρώτα μια κάθετη κίνηση, έπειτα μια οριζόντια κίνηση και στο τέλος άλλη μια κάθετη κίνηση. Έλα μου όμως που μια μέρα τα χέρια του ήταν πιασμένα. Τι να έκανε λοιπόν? Μιμήθηκε τη διαδικασία χρησιμοποιώντας το στόμα του. Κάθετη κίνηση, οριζόντια κίνηση και κάθετη κίνηση. Τώρα και με εκπνεώμενο αέρα, μην τα ξαναλέμε για τα κούρου και λου. Οκ, εσύ ήρθες ενημερωμένος. Ναι, σου διάβαζαν στο σύρωτο αν ήσουν μικρός και όχι Mickey Mouse. Εντάξει, ο μεγάλος δάσκαλος έχει προφανώς δίκιο. Η σχέση του αντικειμένου καρέκλα και του ήχου καρέκλα είναι αυθαίρετη. Τυχαία. Random που λένε και στο χωριό μου. Την καρέκλα δηλαδή θα μπορούσαν κάλλιστα να τη λένε Βαγγέλη ή κουζινομάχαιρο. Σαν να πίστηκες κάπως με το τελευταίο, Πολύ ήσυχο σε βλέπω. Έλα, εντάξει, το πρόσεξα και εγώ, το άλμα μου βιάστηκα. Ίσως πριν ρωτήσω γιατί την καρέκλα τη λέμε καρέκλα, έπρεπε καλύτερα να ρωτήσω γιατί την καρέκλα τη λέμε. Θέλω να πω, γιατί υπάρχει ανάγκη να αναπαραστήσουμε με συγκεκριμένους ήχους ένα αντικείμενο της πραγματικότητας? Και με τους μονόχερους τι θα γίνει? Όχου, ένα αντικείμενο τέλος πάντων. Αυτό το άφησα για το δεύτερο μέρος, γιατί όπως θα δεις είναι ευκολάκι. Πες ότι χρειάζεται να αγοράσεις μια καρέκλα. Ντύνεσαι, φοράς τα καλά σου. Τώρα εγώ έχω βάλει τα καλά μου. Και πας σε ένα μαγαζί που πουλάει έπιπλα. Κοιτάς αριστερά, κοιτάς δεξιά, δεν υπάρχει καμία καρέκλα στη βιτρίνα για να δείξεις το αντικείμενο που θέλεις. Τι κάνεις? Στέκεσαι αμήχανος. Πώς θα μπορούσες να έχεις γλιτώσει αυτή την αμηχανία? Αν το αντικείμενο που έψαχνες είχε ένα όνομα, όπως καρέκλα, Βαγγέλης, κουζινομάχαιρο, έλα μην ξαναλέμε τα ίδια. Ξέρω ήδη τι σκέφτεσαι. Γιατί να πω στον κόπο να βαφτίσω όλο το νοικοκυριό? Παίρνω ένα χαρτί, ζωγραφίζω μια καρέκλα, τη δείχνω στους υπαλλήλους του καταστήματος και συνεννοούμαστε. Φίλε μου, δεν θέλω να σε σοκάρω, αλλά για να ζωγραφίσεις μια καρέκλα θα πρέπει αυτή να έχει ένα όνομα. Θα σου πω λεπτομέρειες πάνω σε αυτό σε επόμενο επεισόδιο. Σε βλέπω εγώ. Η αναφορά σε καρέκλες που δεν υπάρχουν σε έπεισε κάπως. Ωστόσο, δεν το θεωρείς αρκετό. Σίγουρα θα υπάρχει και κάτι παραπάνω. Δεν θα ντραπούμε να το πούμε. Με το να έχω γλώσσα, μπορώ όχι μόνο να αγοράσω την καρέκλα, αλλά να ζητήσω και τον αριθμό της πολίτριας. Περίμενε, μην πάει ο νους σου κατευθείαν στο πονηρό. Για μια γνωριμία μίλησα. Ένα φαγητό, ένα κρασί, ένα υποβρύχιο, βρε αδερφέ. Γιατί για σκέψου λίγο, θα μπορούσαμε να τα κάνουμε όλα αυτά χωρίς τη γλώσσα? Είναι ακριβώς με τη γλώσσα που ερχόμαστε πιο κοντά και δημιουργούμε δεσμούς μεταξύ μας. Χρησιμοποιείς τη γλώσσα για να αγοράζεις καρέκλες
να ζητάς ραντεβού, αλλά στατιστικά αυτό που κάνεις τις περισσότερες φορές με τη γλώσσα είναι να κουτσομπολεύεις. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα. Φαντάσου ότι ο Γιάννης, ο οποίος έχει απέσιο γούστο, έχει επιπλώσει το νέο του σπίτι. Ο Κώστας, που μόλις πήγε να το δει, δεν μπορεί να βγάλει από το νου του τις απαράδεκτες πορτοκαλί καρέκλες. Ο Κώστας φεύγει και πάει να συναντήσει το φίλο του τον Γιώργο. Αυτή τη στιγμή ο Κώστας χρειάζεται τη γλώσσα για έναν και μοναδικό λόγο. Για να μεταδώσει στο Γιώργο το πόσο χάλια πορτοκαλί καρέκλες πήρε ο φίλος του Γιάννης. Ας θεωρήσουμε ότι η γλώσσα εμφανίστηκε γιατί εξυπηρετεί αποτελεσματικά τους 3 παραπάνω σκοπούς. Πρώτον, με τη γλώσσα έχουμε τη δυνατότητα να αναφερθούμε σε αντικείμενα που δεν υπάρχουν στο χώρο. Δεύτερον, με τη γλώσσα συνάπτουμε κοινωνικούς δεσμούς. Βλέπε ραντεβού. Και τρίτον, κουτσομπολεύουμε. Σύντομα με τη συζήτηση που πιάσαμε, οδηγούμαστε σε ένα ακόμα θεμελιώδης ερώτημα. Συνδέεται η γλώσσα με τις υπόλοιπες γνωστικές ικανότητες του ανθρώπου? Με άλλα λόγια, το αν μπορώ να αναφερθώ σε μια καρέκλα χρησιμοποιώντας τη λέξη καρέκλα έχει καθόλου να κάνει με την ικανότητά μου να βλέπω ή να μετράω καρέκλες? Συνδέεται δηλαδή η γλώσσα με τη μνήμη, την όραση, τη μαθηματική σκέψη, τη χωρική αντίληψη και τις άλλες γνωστικές ικανότητες του ανθρώπου? Η πρώτη μου αντίδραση, και πιθανότητα και η δική σου, είναι ότι η γλώσσα είναι σίγουρα κάτι το ξεχωριστό. Και αυτό το στηρίζω γιατί στα 15 μου χρειάστηκα περίπου 30 ώρες για να είμαι σε θέση να λύνω βασικές ασκήσεις στη γεωμετρία. Αντίθετα, ήμουν μόλις 28 μηνών όταν έμαθα να λέω τα έπιπλα στο σπίτι μου με το όνομά τους. Χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια, πόσο θυμάμαι. Από την άλλη μεριά, πόσο τυχαίο μπορεί να είναι ότι τα μυρμήγκια που δεν έχουν γλώσσα δεν ξέρουν ούτε να λύνουν δευτεροβάθμιες εξισώσεις. Ή ότι κανένα χελιδόνι δεν μπορεί να αποστηθήσει βυζαντινή ιστορία, ούτε άλλωστε και να ονοματίσει τα 5 πεινασμένα του παιδιά. Ναι, αυτά που έχουν φωλιά έξω από την πόρτα. Να σου πω κάτι, εγώ ειδικά σε σχέση με αυτό το τελευταίο ερώτημα δεν είμαι σίγουρος για τίποτα. Πιο εύκολο μου είναι να πάω να αγοράσω πορτοκαλί καρέκλες. Αυτά λοιπόν από μένα. Αν σου άρεσε το βίντεο που μόλις είδες, κάνε like και subscribe στο κανάλι μας, χτύπα και το καμπανάκι για να βλέπεις πρώτος τα νέα μας βίντεο και τα λέμε στο επόμενο γλωσσικό μας ραντεβού.